είναι η κυρία Ηλέκτρα Γεωργοπούλου, υποψήφια. Καλησπέρα, τι κάνετε? Μια χαρά, εσείς κυρία Λίτσα Οικονόμου. Να πω ότι είστε υποψήφια με το ΕΠΑΜ στο νομό Μαγνησίας. 2 είστε υποψήφοι. Με τον κύριο Τσιαμασφύρη μιλήσαμε την προηγούμενη εβδομάδα. Με σας μιλάμε τώρα, ξεκινάμε την κουβέντα μας. Ναι. Όπως και ο κύριος Τσιαμασφύρης είναι άνεργος οικοδόμος, έτσι και εσείς είστε άνεργοι ιδιωτικοί υπάλληλος. Έτσι, και μητέρα 2 παιδιών. Θαυμάσια κατάσταση. Πολύ ωραία. Μέχρι στιγμής μας κυβερνάνε όλοι αυτοί οι σπουδαγμένοι και οι αξιότιμοι τέλος πάντων. Βλέπουμε που έχουμε φτάσει. Ας δούμε εμείς ο λαός τι μπορούμε να κάνουμε, γιατί νομίζω είμαστε πολύ πιο ικανοί από αυτούς που μας κυβερνάνε τόσα χρόνια και το μόνο που κάνουν είναι να μας προδίδουν και τίποτα περισσότερο. Κυρία Γεωργοπούλου, πώς μπήκατε σε αυτή τη διαδικασία? Είχατε ασχοληθεί με την πολιτική με τη στενότερη έννοια? Εντάξει, πολιτική δεν έχω ξανασχοληθεί ποτέ με την πολιτική και η αλήθεια είναι ότι ούτε σκοπεύω να ασχοληθώ με την πολιτική. Το ζητούμενο είναι να σωθεί η χώρα, να ανατραπεί η κατοχή και μόλις το καταφέρουμε αυτό και καταφέρουμε να φτιάξουμε και ένα σύνταγμα και ένα κράτος το οποίο θα μπορεί να είναι παραγωγικό και να θρέφει το λαό του και να είναι αυτόνομο, τότε δεν έχουμε πια κανένα λόγο να ασχοληθούμε με την πολιτική, έτσι. Κάποιος πρέπει να το κάνει όμως, έτσι κι αλλιώς. Ακριβώς γι' αυτό πήραμε μπροστά, για να το κάνουμε και για να το κάνει όλος ο ελληνικός λαός μαζί, γιατί μπορεί. Και όσο αφήνει την τύχη του στα χέρια των άλλων, αυτό δεν θα γίνει ποτέ. Θέλω να σας ρωτήσω, εσάς σας γοήτευσε ο λόγος του Δημήτρη Καζάκη? Η αλήθεια είναι ότι με τον κύριο Καζάκη ήρθα σε επαφή μέσω του Κρήτη TV που είχε κάποιες συνεντεύξεις πριν 2 χρόνια. Από εκεί άρχισα σιγά σιγά να ακούω, να μαθαίνω τι γίνεται, να ενημερώνομαι πέραν του Μέγκα, Αντένα κτλ. Που αυτό είναι παραπληροφόρηση, δεν είναι ενημέρωση. Μέσω του κυρίου Καζάκη δηλαδή ουσιαστικά αντιλήφθηκα την αλήθεια, γιατί ούτε είχα ασχοληθεί ποτέ με τα πολιτικά, ούτε με ενδιέφεραν. Και σιγά σιγά φτιάξαμε και το ΕΠΑΜ, γιατί βλέπουμε ότι χωρίς ένα μέτωπο παλαϊκό δεν μπορούμε να αλλάξουμε την κατάσταση. Πρέπει όλος ο λαός να καταλάβει την αλήθεια, να τη μάθει, να τη συνειδητοποιήσει και να ενωθεί όλος ο λαός χωρίς ιδεολογίες, γιατί το ζητούμενο είναι πρώτα να σώσουμε το λαό μας και τη χώρα μας και μετά ας καθίσουμε να βγάλουμε άκρη με τις ιδεολογίες μας και με το τι θέλουμε να κάνουμε. Εντάξει, πάντως το λένε όλοι όσοι κατεβαίνουν σε εκλογές και είναι πολλά τα κόμματα πια αυτή τη φορά. Όλοι στόχο έχουν να σώσουν τη χώρα. Μα είναι το ζητούμενο, γιατί μιλάμε πλέον για ζητούμενα εθνικής κυριαρχίας, έτσι. Ναι. Δηλαδή για πράγματα τα οποία ούτε στη Χούντα ούτε σε τέτοιες καταστάσεις δεν τα συζητούσαμε. Πλέον έχουμε φτάσει και μιλάμε για το ζητούμενο της εθνικής κυριαρχίας. Δεν είμαστε εθνικά κυρίαρχο κράτος. Πάντως ακόμη μπορούμε και μιλάμε, που σημαίνει ότι Χούντα δεν έχουμε. Γιατί η Χούντα απαγορεύει πρώτο αυτό, απαγορεύεται να μιλάς και να συνευρίσκεσαι και να ψηφίζεις επίσης. Ναι, δεν έχουμε Χούντα με αυτό το πλαίσιο, όμως πόλεμο έχουμε, είναι το μόνο σίγουρο. Μπορεί να μην βλέπουμε τάγκ στους δρόμους, πόλεμο όμως έχουμε και μάλιστα χωρίς να ξοδέψουν ούτε €1 αυτοί που μας πολεμάνε. Στο μεταξύ έχουν ξοδέψει πάρα πολλά λεφτά για την πολεμική μηχανή, έτσι, αγοράζοντας όπλα από τις χώρες οι οποίες σήμερα μας κουνούν το δάχτυλο. Ακριβώς. Αυτός ο εξοπλισμός δηλαδή σε τι χρησιμεύει εφόσον ανήκουμε στα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που υποτίθεται ότι μας προστατεύει, έτσι, δηλαδή και άχρηστα όπλα κιόλας. Άχρηστα όπλα τα οποία πέραν του ότι πλέον στραβάει ή οτιδήποτε άλλο, δεν χρησιμεύουν και στη δική μας την ανάγκη. Ναι. Και με τον Παπαθεμελή, ο Δημήτρης Καζάκης τι κοινό βρήκε και συνυπάρχουν σε αυτές τις εκλογές? Το βασικό είναι ότι ο κύριος Παπαθεμελής και πέρα από αυτόν και άλλα πολιτικά κινήματα δέχτηκαν να μπούμε όλοι μαζί στο ψηφοδέλτιο του όχι, το οποίο έχει 5 προτάγματα. Τα προτάγματα του ΕΠΑΜ, τα οποία είναι μία αναγνώριση του δημόσιου χρέους, δεύτερον, επιστροφή σε εθνικό νόμισμα, δικό μας νόμισμα, όχι δραχμή Βρυξελών. Ας το λέμε δραχμή, ας το λέμε οβολό όπως θέλουμε, αλλά δικό μας νόμισμα να το ελέγχουμε εμείς αποκλειστικά και μόνο. Τρίτον, κρατικοποίηση των μεγάλων τραπεζών της Ελλάδας. Τέταρτον, τιμωρία των υπευθύνων με δίμευση των περιουσιών τους και με τοποθέτησή τους σε θέσεις κοινωνικής ωφελίας με 200 ευρώ το μήνα και ένσημο, ό,τι υπολόγιζαν για τον ελληνικό λαό, εφόρου ζωής. Και πέμπτον, να κατέβουμε όλοι οι Έλληνες αναγειτονιά και με την τεχνολογία που μας βοηθάει, γιατί πλέον σε κάθε γειτονιά υπάρχει ίντερνετ, να κατέβουμε σε τακτική εθνοσυνέλευση και να ξαναφτιάξουμε το Σύνταγμα που θέλουμε να έχουμε και να μας
να λειτουργεί η χώρα μας υγιώς. Αυτό. Ναι, Ο κύριος Παπαθεμελής δέχτηκε μαζί με κάποια άλλα κινήματα να συμπαραταχθεί μαζί μας σε αυτό το ψηφοδέλτιο. Εμείς κάναμε σε όλα τα αντιμνημονιακά κινήματα και κόμματα αυτή την πρόσκληση. Κάποιοι δέχτηκαν, κάποιοι δεν δέχτηκαν. Όταν μιλάμε για τη σωτηρία της χώρας, δεν μπορούμε να κοιτάξουμε τι ιδεολογία έχεις εσύ και τι ιδεολογία έχω εγώ. Όταν μπούμε στη Βουλή, από εκεί και πέρα ο δρόμος χωρίζει. Ο κύριος Παπαθεμελής με το δικό του το κόμμα, εμείς με το δικό του το κόμμα και τα δικά μας τα προτάγματα. Πάντως, ναι, πείτε. Το ζητούμενο είναι με αυτά τα 5 προτάγματα να σωθεί η χώρα. Αυτό. Πάντως, κυρία Γεωργοπούλου, νομίζω ότι επειδή, όπως είπα και πριν, όλοι μιλούν για σωτηρία της χώρας, για τους πάντες αυτό είναι το διακύβευμα, νομίζω ότι ο τρόπος που θα σωθεί και ο δρόμος ο οποίος θα ακολουθηθεί έχει να κάνει με την ιδεολογία. Δηλαδή... θα πρέπει να το κοιτάξουμε λίγο παραπέρα, γιατί έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε, αλλά ας δούμε μέχρι τώρα. Θα μιλήσω μόνο για τα τελευταία 30 χρόνια, αν και θα έπρεπε να ξεκινήσω από το 1827 που πτωχεύσαμε για πρώτη φορά. Ας κοιτάξουμε τα τελευταία 30 χρόνια που μας οδηγεί αυτή η πολιτική. Είτε κεντρώα είναι, είτε δεξιά. Μας έχει οδηγήσει σε τακτική χρεοκοπία και τα τελευταία χρόνια σχεδόν κάθε χρόνο πτωχεύουμε τακτικώς. Τώρα πώς αυτοί οι άνθρωποι ξαφνικά, ενώ είχαν τη δυνατότητα μέσα σε όλο αυτό το πέρασμα του χρόνου, είχαν τη δυνατότητα να μας σώσουν αν το θέλουν. Ξαφνικά τώρα θα το κάνουν, τώρα είδαν το φως, τώρα συνειδητοποίησαν τα λάθη τους και τώρα ξαφνικά έγιναν άγιοι άνθρωποι. Εντάξει, νομίζω ότι κανείς δεν το πιστεύει αυτό και δεν το τρώει το παραμύθι. Το θεωρεί παραμύθι και δεν το καταπίνει όλος ο κόσμος. Έτσι. Ακριβώς. Και βέβαια ζητούμενο εδώ είναι και ότι έχουν ξεφυτρώσει σαν μανιτάρια ένα μικρά κόμματα, τα οποία δηλώνουν αντιμνημονιακά, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο είναι. Ας προσέξει ο λαός, ας εμπιστευτεί την κρίση του, ας ενημερωθεί από το ίντερνετ και όχι από τα μεγάλα κανάλια της τηλεόρασης, τα ιδιωτικά. Ο λαός ας καταλάβει ότι κρατάει το μέλλον του στα χέρια του. Δεν είναι πηγαίνω μια φορά κάθε 4 χρόνια και ψηφίζω και μετά ο άλλος αποφασίζει επί 4 χρόνια τι θα πάθω και τι δεν θα πάθω. Ο λαός πρέπει να είναι κάθε μέρα ενεργός, κάθε μέρα να αποφασίζει για την τύχη του και έχει πολύ μεγάλη σημασία τι θα αποφασίσει αυτή την Κυριακή. Θυμηθεί αυτή την Κυριακή όλος ο λαός που θα πάει να ψηφίσει, ας θυμηθεί όλους αυτούς που ήταν εκεί μέσα την ημέρα του πρώτου μνημονίου και υπέγραφαν ναι σε όλα. Όπως και τη δεύτερη φορά που πάλι υπέγραφαν ναι σε όλα. Ας το σκεφτεί πολύ καλά ο λαός και ας πάει να ψηφίσει όχι σε όλα. Μόνο έτσι θα σωθούμε. Κυρία Ηλέκτρα Γεωργοπούλου, υποψήφια με το ΕΠΑΜ στο νομό Μαγνησίας, σας ευχαριστούμε πολύ για αυτή την κουβέντα. Σας ευχόμαστε καλή δύναμη. Και εγώ σας ευχαριστώ για το βήμα που μας δώσατε. Όλο το ΕΠΑΜ σας ευχαριστεί για το βήμα που μας δίνετε. Να είστε καλά. Είναι υποχρέωσή μας και το θέλουμε. Ελευθερία σε όλους μας. Καλή ελευθερία σε όλους. Να είστε καλά. Γεια χαρά. Καλό βράδυ. Γεια σας.